Καλώς ήρθατε για ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα δούμε μια εφαρμογή της Microsoft η οποία μας βοηθά να παίρνουμε τον έλεγχο του κινητού μας, του Android κινητού μας, από τον υπολογιστή μας. Θα μου πείτε τι μας χρειάζεται αυτό. Συνήθως μας χρειάζεται το αντίθετο, να χρησιμοποιούμε τον υπολογιστή μας μέσα από το κινητό. Η συγκεκριμένη εφαρμογή βολεύει πάρα πολύ εάν βρισκόμαστε στη δουλειά, εάν έχουμε το κινητό μας μέσα στην τσάντα και είμαστε σε ένα μετρό για παράδειγμα ή σε ένα τρένο και έχουμε το λάπτοπ μας. Και έτσι μπορούμε να βλέπουμε μέσα από τον υπολογιστή τα μηνύματά μας, τις ειδοποιήσεις μας, να κάνουμε κλήσεις και πάει λέγοντας, θα τα δούμε στην συνέχεια. Αρχικά κατεβάζετε την εφαρμογή στο κινητό σας, στο Android κινητό, υπενθυμίζω, και θα σας ζητήσει να κάνετε μία διαδικασία προκειμένου να συνδέσετε το κινητό σας με το λογαριασμό Microsoft που έχετε, είτε θα σας εμφανίσει έναν QR code στην οθόνη του υπολογιστή σας και θα τη σκανάρετε με την εφαρμογή, είτε θα σας ζητήσει να βάλετε ένα κωδικό που θα εμφανιστεί στην οθόνη σας. Εάν δεν εμφανιστεί, θα σας λέει σε ποια σελίδα να μπείτε και εκεί θα σας εμφανίσει τον κωδικό ή το QR. Είναι πολύ βοηθητικό. Τώρα δεν μπορώ να το κάνω γιατί το έχω κάνει ήδη, οπότε έχει ήδη συνδεθεί. Όμως, από τη στιγμή που θα ανοίξετε την εφαρμογή στο κινητό, θα σας καθοδηγήσει απόλυτα. Είναι πάρα πολύ εύκολο, αρκεί να έχετε ανοιχτό και τον υπολογιστή σας. Εδώ βλέπετε τη σελίδα στο Play Store σε περιβάλλον Chrome. Θα υπάρχει link και στην περιγραφή. Δεν έχει νόημα να δούμε πώς φαίνεται η εφαρμογή στο κινητό, καθώς πρακτικά δεν δείχνει τίποτα. Απλά μας λέει τι εφαρμογές έχει Microsoft για κινητά. Αυτό θα το δούμε σε κάποιο άλλο βίντεο, δεν υπάρχει λόγος να το δούμε αυτή τη στιγμή. Και πάμε κατευθείαν στο περιβάλλον που βλέπουμε στον υπολογιστή μας. Είμαστε εδώ. Βλέπουμε αρχικά στα αριστερά πάνω το όνομα της συσκευής μας. Mi Note 3 είναι το δικό μου τηλέφωνο, πόση μπαταρία έχει, τι σήμα έχει το Wi-Fi και τα σχετικά, αν έχει συνδεθεί. Είναι πάρα πολύ εύκολη η σύνδεση. Κάθε φορά λοιπόν που ανοίγετε την εφαρμογή στον υπολογιστή σας, συνδέεται αυτόματα, αρκεί να έχετε ενεργοποιημένο το κινητό σας, προκειμένου να κάνει συζήτηση. Έχουμε εδώ το κουμπάκι που λέει μην ενοχλείτε, πρακτικά μας βάζει σε πάγκο. Έχουμε το Bluetooth, το οποίο χρειάζεται προκειμένου να κάνουμε κλήσεις. Είναι απαραίτητο για να κάνουμε κλήσεις. Εγώ αυτή τη στιγμή στο σταθερό υπολογιστή που είμαι δεν έχω Bluetooth, οπότε δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω από εδώ. Έχουμε ενεργοποίηση έντασης, ρυθμίζουμε την ένταση του ήχου και αναπαραγωγή ήχου. Πάμε να δούμε τα βασικά χαρακτηριστικά της συγκεκριμένης εφαρμογής. Είναι πάρα πολύ απλά. Έχουμε τις ειδοποιήσεις. Εδώ δεν βλέπετε κάποιον αριθμό γιατί την έχω δει την ειδοποίηση. Εάν δεν την είχα διαβάσει θα είχε 1, 2, 3, 5 ανάλογα με το πόσες είναι οι ειδοποιήσεις. Εδώ βλέπετε μια ειδοποίηση από το στοίχημα, ανά από τις εφαρμογές που έχω στο κινητό. Είναι ακριβώς οι ειδοποιήσεις που έρχονται στο κινητό μας. Αυτή τη στιγμή έχω μία, εάν είχα 2 ή 3 θα φαινόταν παρακάτω, όσες και αν είχα θα ανέβαινε ο αριθμός. Εδώ να κάνουμε μια σημείωση ότι δεν μπορούμε να πατήσουμε πάνω στην ειδοποίηση και να ανοίξουμε τις εφαρμογές στο κινητό, αλλά μπορούμε να τσεκάρουμε τι ειδοποιήσεις έχουμε, αν μας ενδιαφέρουν. Και στη συνέχεια, αν είναι κάτι χρήσιμο, να πάμε στο κινητό μας. Πάμε στα μηνύματα, όπου για μένα είναι το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό της συγκεκριμένης εφαρμογής. Εδώ πέρα έχουμε πάνω τον τίτλο μηνύματα. Βλέπουμε το κουμπί νέο μήνυμα, το οποίο είναι το κουμπί που πατάμε προκειμένου να γράψουμε ένα καινούριο μήνυμα. Θα το πατήσουμε εδώ. Προς μπορούμε να βάλουμε είτε κατευθείαν τον αριθμό, είτε την επαφή που έχουμε με βάση το όνομα που την έχουμε στο κινητό μας, Κώστας, Γιάννα, Μαρία και πάει λέγοντας, να πληκτρολογήσουμε από τον υπολογιστή μας, πολύ βοηθητικό να χρησιμοποιούμε το πληκτρολόγιο του υπολογιστή, να βάλουμε GIF, εικόνες, ό,τι θέλουμε και να το στείλουμε με SMS. Επίσης μπορούμε να διαβάσουμε όλα τα μηνύματα, για παράδειγμα εδώ από το WhatsApp, μας εμφανίζει όλα τα μηνύματα, ακριβώς ό,τι μας δείχνει στο κινητό. Έπειτα έχουμε το μενού φωτογραφίες, συγχρονίζει αστραπιαία θα έλεγα, το έκανα δοκιμή μέσα σε 1-2 δευτερόλεπτα ανεβαίνουν οι εικόνες κατευθείαν στην εφαρμογή, εδώ έχω βάλει μερικά παραδείγματα. Μπορούμε επίσης να διαγράψουμε και κάποιες φωτογραφίες από το τηλέφωνο μας μέσω του υπολογιστή. Εάν για κάποιο λόγο δεν έχουμε τις καινούργιες φωτογραφίες εδώ, πατάμε ανανέωση και έρχονται. Πολύ σημαντικό αυτό ότι μπορούμε να βλέπουμε και τις φωτογραφίες, αν έχουμε κάτι αποθηκευμένο στο κινητό μας. Έπειτα, έχουμε τις κλήσεις. Εδώ είπαμε ότι δεν λειτουργεί γιατί δεν έχω Bluetooth στο σταθερό, όμως εάν είχα ανοιχτό το Bluetooth,
κανονικότατα μπορούσα να καλέσω και να μιλήσω με το μικρόφωνο μου από τον υπολογιστή. Και τέλος έχουμε και τις ρυθμίσεις. Βλέπετε πιο γενικά πράγματα, έχει πληροφορίες, διάφορα σχόλια, αντιμετώπιση προβλημάτων, εξατομίκευση, τι χρώματα θα έχει η εφαρμογή, πώς θα εμφανίζεται στον υπολογιστή, εάν βάλουμε να έρχονται οι ειδοποιήσεις στον υπολογιστή, πώς θέλουμε να φαίνεται ακριβώς, τι συσκευές έχουμε και τα σχετικά. Μία απλή, εύκολη και πάρα πολύ χρήσιμη εφαρμογή για αυτούς οι οποίοι στο εργασιακό τους περιβάλλον χρειάζονται μία διακριτικότητα, δεν χρειάζονται το τηλέφωνο πάνω στο τραπέζι, για αυτούς που μετακινούνται συνεχώς και μπορεί να χρησιμοποιούν ένα λάπτοπ στο λεωφορείο ή στο τρένο, για αυτούς που στέλνουν πάρα πολλά SMS λόγω εργασίας πιθανώς, προκειμένου να πληκτρολογούν τα μηνύματα από τον υπολογιστή, και γενικά θα έλεγα ότι είναι μία εφαρμογή πάρα πολύ απλή, σχετικά ελαφριά, δεν μου έχει δημιουργήσει κάποιο θέμα ούτε στο τηλέφωνο ούτε στον υπολογιστή και πολλές φορές μπορεί να λύσει χέρια. Όμως, να υπενθυμίσουμε ότι δεν είναι μία εφαρμογή η οποία απευθύνεται σε όλους τους χρήστες, αλλά μόνο σε αυτούς που τη χρειάζονται. Επίσης, να σημειώσουμε ότι είναι δωρεάν, όπως και οι περισσότερες εφαρμογές της Microsoft. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε στην περιγραφή για link τόσο για την εφαρμογή όσο και για τις σελίδες μας στο Facebook και το κανάλι μας στο Telegram και φυσικά να κάνετε subscribe προκειμένου να βλέπετε κάθε καινούριο βίντεο. Να είστε όλοι καλά και τα λέμε!